ήθελε να φύγει και να ζήσει στη Σύφνο. Έχω να την δω από κοντά, μάλλον θα το συζητήσουμε μαζί. 15 χρόνια, 17, 16, δεν ξέρω. Δεν την ξαναπέτυχα και πουθενά. Είναι πάνω από 16. Εγώ δεν την πρόλαβα όταν ήρθα σε σένα, δηλαδή που είμαι 16 χρόνια, άρα είναι παραπάνω από 16. Ξέρεις τι έγινε. Όταν πέθανε ο Γιώργος Λουκανίδης, γιατί μέχρι μένα να τον δούμε. Ακούγαμε τη φωνή του, πώς να σου πω, ήταν πολύ έντονη η παρουσία του. Και κυρίως ήταν ένα πολύ καλό παιδί. Δεν είχε κανείς να πει κάτι για αυτό το παιδί. Ούτε οι κοπέλες του, ούτε η παρέα του, ούτε οι συνεργάτες του, κανένας τίποτα. Ήτανε. Πολύ καλός ο Γιώργος. Τέλος πάντων, νομίζω λοιπόν ότι τη γυμναστική την κρατήσαμε κανένα χρόνο ακόμα. Θα μας πει η Σούζαν αν είχε μείνει αυτόν τον ένα χρόνο χωρίς τον Γιώργο. Θυμάμαι ότι είχαμε φέρει τότε και την. Αχ, ποια γυμναστρία, ένα ψηλό κορίτσι. Τη Σοφία Παφέκα. Σοφία Παφέκα. Και μετά από αυτό τη σταματήσαμε και τη γυμναστική. Από εκεί και μετά τη Σούζαν την έχασα. Έφυγε, δεν ξέρω τι έκανε. Κάποια στιγμή την ξαναείδα, είχε περάσει κάποια στιγμή βόλτα από την εκπομπή, δεν θυμάμαι γιατί, να μας δει. Και μετά χάφαντη. Ναι. Και λέω, ρε παιδί μου, πού είναι αυτή η γυναίκα. Είχα μάθει τα νέα της, νομίζω είχε παντρευτεί στην Αμερική, ξέρω ότι είχε κάνει ένα παιδάκι, ένα κοριτσάκι. Και τίποτα. Και τίποτα, ναι. Λέω, δεν ψάχνουμε να τη βρούμε, να δούμε τι κάνει αυτή η κοπέλα. Είχα μάθει νέα της πριν από λίγα χρόνια από ένα κοινό μας φίλο. Και να που τη βρήκαμε και να που θα είναι σήμερα εδώ. Πολύ ενδιαφέρον. Η κόρη της λένε 15 χρονών. 16. Ναι. 16 χρονών. Θα τη δεις, έχουμε κάνει και βίντεο με την κόρη της. Είναι 16 χρονών. Και η Σούζαν είναι εδώ και κάνει αυτό που έκανε και τότε. Με μια άλλη μορφή, αλλά κάνει το ίδιο πράγμα. Έχουμε καθόλου πλανάκι από εκείνη την εποχή. Έχουμε, τώρα μιλάμε για εκείνα τα χρόνια. Δεν ξέρω ποια είναι. Δίπλα της μπορεί να ήταν και μοντέλο. Γιατί εμείς θυμάμαι τότε εκείνα τα χρόνια στη γυμναστική.